Λοιπόν, βάλαμε τα καλά μας και περιμένουμε να έρθει η φίλη μας η Αντωνία, φίλη και της Μιλού. Έρχεται η φίλη σου. Να μαγειρέψουμε και να συζητήσουμε. Τώρα συνέχισε. Στην αρχή τρώω μαζάλο, γιατί μου είναι πολύ φυσιολογικό να δω, ας πούμε. Για ποιο πιο κακομαθημένο φίλο δεν έχω συναντήσει. Έχει πολύ έντονο χαρακτήρα, μωρέ. Ελάχιστο βούτυρο, άσε τι νομίζεις εσύ. Ελάχιστο είναι αυτό το που έχεις κόψει, είναι ελάχιστο. Είναι τι έχεις, αυτό! Να το πρόβλημα. Ναι, να! Θέλεις με εκμεταλλεύεται. Εσύ θα φας ή θα μαγειρέψεις? Μπράβο. Δεν είναι το πιο επικοινωνικό σκυλάκι? Άστο. Τι από τα δύο προτιμάς? Αν να φας, μόνο να φας, δεν θες να μαγειρέψεις καθόλου λίγο, να βοηθήσεις το μαγείρεμα τίποτα? Αχ, αυτό λέει μόνο θα φάει, μόνο τρώει αυτό. Και φυσικά η Αντωνία έχει αργήσει, έτσι. Περιμένεις κάποιον, εσύ? Ναι, κάποιος θα έρθει να σε δει. Επισκέψεις έχεις? Ναι, ποιος έρχεται δηλαδή? Τι είναι η κατάστασή μας όταν περιμένουμε επισκέψεις? Τι έγινε? Έρχεται κάποιος φίλος σου? Α, θα έρθουν τώρα επισκέψεις για σένα. Α, για σένα έρχονται. Α, έρχονται για την κοντή, παιδιά. Χαίρετε, τι γίνεται? Πού είσαι? Ποιος ήρθε, Μιλού? Ποιος ήρθε? Ήρθε η αγαπημένη σου. Ήρθε η αγαπημένη σου. Τι θα μαγειρέψουμε? Φιλέτο κούτι κοτόπουλο. Φιλέτο μπούτι κοτόπουλο με τραχανάκι πράσινο μήλο. Wow. Έλα μας, έλα εδώ να καλιαστούμε λίγο. Ναι. Πες εσύ ποια είναι η αγαπημένη σου. Δείξε πόσο με αγαπάς. Δείξε, δείξε. Δείξε, Μιλού, δείξε. Πόσα χρόνια γνωρίζεις την Αντωνία? Γνωριζόμαστε πάρα πολλά και απλά νομίζω συνυπάρχουμε στον ίδιο χώρο. Δηλαδή αντέχουμε μία την άλλη. Αλήθεια αυτό. Τι? Ότι η σχέση που έχω με τη Μιλού είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη. Γιατί είναι αυτό που. Πώς έχεις κάποιον συγγενή που δεν τον θες και πάρα πολύ, αλλά τον αγαπάς και τον ανέχεσαι. Αυτή είναι η σχέση μας εδώ και χρόνια. Δηλαδή δεν τρελαινόμαστε η μία για την άλλη. Αλήθεια. Αλλά μας ενδιαφέρει ο ίδιος άνθρωπος. Και τον διεκδικούμε καθημερινά. Εγώ με λιγότερες τρίχες. Ναι, η αλήθεια είναι. Ναι, μωρέ, σ' αγαπάει όμως το κορίτσι. Πολύ βλέπει. Και εγώ την αγαπάω. Ναι, σε αγαπάω, σε αγαπάω. Ναι, σε αγαπάω. Τι πρέπει να κόψω, κρεμμύδια και. Κρεμμύδι και μήλο, αλλά τα θέλω όλα πάρα πολύ ψιλοκομμένα. Οκ, μήπως θα τα κόψεις εσύ τελικά? Όχι, θα τα κόψεις, αλλά θα τα κόψεις πολύ ψιλοκομμένα. Εντάξει. Θα βοηθήσεις καθόλου στη μαγειρική εσύ? Μάλλον στο μετά. Στο μετά θα βοηθήσεις εσύ, Θα βοηθήσεις εσύ μετά στο μετά? Το πλήσιμο των πιάτων εννοώ εγώ. Ναι, αυτό εννοώ κι εγώ. Λοιπόν. Η αρχική ιδέα ήταν να κόψω εγώ κρεμμύδι και μήλο, όπως το μου έδειχνε η Αντωνία, αλλά τα πράγματα άλλαξαν μετά. Έτσι, αλλά δεν το κόβεις όλο, θα αφήνεις. Δεν είναι το σκάτω να χέρι με εμένα, καταλαβαίνω. Εγώ χαμαλίκι, πλέον το φρούτο. Και τα φρούτα και τα πιάτα όλα θα τα πλένεις. Έχω πεντήρω πιάτο. Έχω βγάλει την καλή μου την πετσέτα για σένα σήμερα. Αχ, ευχαριστώ. Τι ωραία που το ψηλό έκοψες το κρεμμύδι. Νομίζω φτάνουν 2 φέτες. Ναι. Και τώρα, εσύ μου έμαθες να το κάνω έτσι. Όχι, τώρα στο μήλο κόψε τα τελείως λωρίδες. Λεπτές. Πόσο πιο λεπτές από αυτό? Να ξέρεις, το άλλο μαχαίρικο είναι καλύτερα. Δικό σας. Της αρέσει το πράσινο μήλο αυτής? Πες μου κάτι που δεν της αρέσει. Δεν τρώει μύδια. Δεν είναι καλό. Όχι, θα το φάει. Απλά θέλει το χρόνο της, ξέρεις, να μην την πεις λέει μαργή. Εν τω μεταξύ, η θορύβη που κάνει είναι τέρμα σπαστική. Η Μιλού. Ναι. Τρώει με το στόμα ανοιχτό, ρε γάμο, δεν της το έχω μάθει αυτό. Ωραία. Για να σε δω. Τώρα αυτά πώς θα τα κόψω εγώ λεπτά? Περίμενε. Όχι. Κόψε τα λωρίδες και μετά. Αλήθεια τώρα? Ναι. Πόσες μέρες θα κάνουμε εδώ πέρα? Θέλει υπομονή. Τι υπομονή, Χριστιανή μου, εσύ μου είπες ότι είναι πανεύκολο. Πανεύκολο είπα, δεν είπα πανγρήγορο. Ωραία. Και αυτά μετά θα τα κάνουμε με τα κυβάκια. Εντάξει, όμως γράφεις πάρα πολύ ωραία. Μιλού κι άλλο. Εδώ. Ευτυχώς έχουμε και την Μιλού. Δεν θα φάμε ποτέ, πιστεύω.
Δεν χρειάζεται να πω και ακριβώς αλφάβητα πράγματα. Δεν άντεξε τελικά, θα κάνει αυτή, λέει. Ένα-ένα θα τα κόψουμε. Όχι ρε. Θα τα γυρίσω. Άρα μέχρι τώρα έχουμε βάλει πράσινο μήλο και κρεμμύδι. Ναι. Ψιλοκομμένα. Ωραία. Προσπαθούμε ψιλοκομμένα. Προσπαθούμε, ναι. Εγώ να βάλω το τηγάνι να τσιγαρίσουμε κάτι. Θες να μπαχαρίσεις το κοτόπουλο? Ναι, θέλω. Αν είσαι εύκολος άνθρωπος σαν εμάς και δεν μπορείς να τρως δίπλα με άλλους, είναι ό,τι πρέπει μη. Κόρη μου σε κορυδεύει αυτή επειδή τρως με το στόμα ανοιχτό. Να σου θυμίσω το σινεμά, επιλέγουμε να κάτσουμε διάδρομο γιατί δεν μπορείς να τρώει κάποιος δίπλα σου popcorn. Ναι, είναι όμως άλλο η Μιλού, άλλο κάποιος. Πιο πολύ φασαρία κάνει αυτή. Εντάξει, δεν έχει σημασία, τη Μιλού τη συγχωρούμε. Αλλά ναι, γενικότερα δεν μπορώ τους ήχους με το στόμα καθόλου. Όσοι με ξέρουν, το ξέρουν. Έτσι τρως, να ξέρεις. Δώσε ένα, μωρέ. Καλό κάνει νομίζω το μήλο. Ναι. Ούτε κατσικάκι να ήταν τόσο μήλο. Έφερα παρμεζάνα, την οποία γενικά δεν βάζω, αλλά θα δώσει άμα θες. Ναι, είπα άμα θες να βάλεις. Πάρω ένα πιάτο, αυτό είναι της γιαγιάς μου το πιάτο. Το έχω πρικό. Πώς έχει μείνει τα σκουλαρίκια, αυτό το πιάτο. Λέω να σε δω. Δεν βάλω γάντια όμως. Γιατί θα αρχίσουν τα σχόλια, μη πιάνεις το κοτόπουλο με γυμνά χέρια. Αλάτι πιπέρι. Αλάτι χοντρό ή κανονικό? Κανονικό. Αλάτι πιπέρι. Σκόνη, όχι πάρα πολύ, σκόνη σκόρδο. Μην το λυπάσαι. Δεν έχει άμεση. Ένα πράγμα δεν έφερα. Όχι ρε, έχω και δεύτερο. Ένα πράγμα δεν έφερα. Καπνιστό είναι αυτό? Τόσο πολύ που να βάλω. Βάλει, μας αρέσει το σκόρδο. Και δεν μας κάθεται βαρύ στο στομάχι. Ναι, καθόλου. Φτάνει, εντάξει. Βάλε και το μείγμα το κοτόπουλο. Τώρα αυτό λογικά έχει απ' όλα. Λοιπόν, βάλε λίγη πάπρικα. Έχω καπνιστεί εγώ όμως. Βάλε λίγη καπνιστή. Μυρίζει πολύ ωραία. Γενικά ό,τι έχουμε βάζουμε, δεν μας... Ρε, έχουμε βάλει πολλά μπαχάλια. Όχι, όχι, έτσι σου φαίνεται. Δεν ξέρω τι που μυρίζει αυτό. Ναι, ναι. Ωραία, βάζουμε και λίγο λάδι. Έχω λάδι πολύ καλό, μου το στείλω από χωριό. Ωραία, μασάζ κανονικό. Να πάει παντού. Σαν να χαϊδεύεις τη Μιλού. Βάζουμε το κοτόπουλο στο τηγάνι. Φοβερή κίνηση. Το κάνει θα το βάλω το άλλο έτσι λοιπόν. Μένει το ένα έτσι, το άλλο έτσι. Καταλάβες. Πω μυρίζει τέλειο έτσι. Πώς μου αρέσει το κοτόπουλο το ψητό ρε φίλε, τρελαίνομαι. Να μπορούσατε να μυρίσετε. Ναι. Καλά πάει, άσου. Αυτό. Μια από τα ίδια. Αυτό είναι το δικό μου, αυτό είναι το δικό σου. Νομίζω το δικό μου είναι πιο τέτοιο. Από πού τα ξεχώρισες, τι έκρινες? Αυτό το έβαλα όπως ήθελες εσύ και αυτό το έβαλα όπως θέλω εγώ. Εσύ να το βάλουμε έτσι. Εγώ ήθελα έτσι. Μάλιστα. Της Μιλού που σου είπα να πάρω 3 φιλέτα και μου λες όχι ρε, 2. Εγώ υπολόγισα και σένα, αλλά αυτός μου είπε όχι. Είναι σε δίαιτο το κορίτσι. Ήρθε η ώρα. Βγάζω το κοτόπουλο. Να βγει το κοτόπουλο. Θέλω να δείξω λίγο τη διαφορά ανάμεσα στο δικό μου κοτόπουλο και στο δικό σου κοτόπουλο. Εντάξει, θέλω λίγο να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. 1, 2. Και τώρα τι κάνεις, βάζεις βούτυρο. Λοιπόν, θα βάλουμε ελάχιστο βούτυρο. Άσε τι νομίζεις εσύ. Ελάχιστο είναι αυτό το που έχεις κόψει, είναι ελάχιστο. Ωραία, βάλω το ένα κυβάκι. Θα το βάλω το ένα κυβάκι. Γιατί νομίζω ότι έχει ζουμιά μέσα. Εντάξει, έγινε. Βάλτε το. Και βάλε μου και το κρεμμύδι. Θέλω να βάλεις μόνο το κρεμμύδι. Ναι.
Καλά, και ένα μιλαράκι να πέσει, να ξέρεις, δεν πειράζει. Όχι, εγώ θέλω να είμαι πολύ συγκεκριμένος. Με ξέρεις άλλωστε. Ναι, ξέρω. Ωραία, όλα αυτά είναι τέλεια εδώ μέσα τώρα, αλλά... Πω, μας χοβολάνε. Θα αφήσουμε κανένα 2 λεπτά. Δεν θα χαμηλώσω φωτιά, Όχι, στο 7 είμαστε μια χαρά. Ωραία. Δεν τράβηξες το μήλο. Δεν ξέρω. Δες. Βάλαμε το μήλο. Δεν μπορώ με την κάμερα πάνω. Με την κάμερα γούμα. Να σου πω κάτι, είμαι πάρα πολύ καλή κανονικά. Αν δεν το πήρα πριν, βάλαμε το μήλο. Ωραία, βάλαμε και το μήλο λοιπόν. Βάλαμε και το μήλο. Μυρίζει θεϊκά. I know. Σε αυτή τη φάση, λέω να βάλεις και τον τραχανά. Πόσο βάζω, το μισό είπες, δεν θα δω. Ρίξε και θα δούμε. Κατάλαβα. Λίγο ακόμα. Για κάνει λίγες βούρες. Έχει χάρη που φαίνει τη φάτσα μου στη Γιάννη. Εδώ. Να βάλω κι άλλο μέσα. Είναι αυτό σου λέω, κάνει τις βούρες να δούμε τι γίνεται. Λίγο ακόμα το παίρνει. Βάλει λίγο ακόμα. Ωραία. Έλα, φτάνει. Είπαμε, αυτό είναι για ένα λόγο. Εμείς κάναμε για μισό. Εμείς είμαστε ο μισός λόγος. Στο μεταξύ, το ξεσότερο τραχανά που βάλαμε είναι πάρα πολύ. Εσύ δεν μου είπες με το μάτι ότι είναι μια χαρά. Ναι, εγώ είμαι λέμαργη γενικά στο τραχανά, αλλά αυτό θα γίνει 2 φορές σκέψη. Αχ, Θεέ μου. Αλλά τι θα βάλουμε πλέον. Θα βάλουμε. Βάλε τώρα λίγο αλατάκι που καθόμαστε. Δεν καθόμαστε, ανακατεύω. Για ανακάτεψε, όπα. Ανακάτεψε, να δούμε. Ωραία. Βάλε λίγο ακόμα νεράκι. Όπα. Τώρα άστο. Αφήσαμε τον τραχανά για περίπου 9 με 10 λεπτά να τραβήξει τα νερά του και εμείς πήγαμε στον καναπέ να μιλήσουμε. Αντωνία, πόσο χρόνια γνωρίζεστε? Νομίζω... 9. Όχι, 9. 9 χρόνια. 9 χρόνια. Εγώ ξέρεις τι πολύ έντονο και γελάω. Την ώρα που προχωρήσαμε τον Μπρούνο στη σχολή. Ναι. Είναι πάρα πολύ κακιά. Θέλω πριν από όλα να πω ότι η Αντωνία έχει ένα κάνει κόρσο για όσους ξέρουν. Δεν είναι κάνει κόρσο, αλλά δεν πειράζει. Τι είναι? Είναι Dog de Bordeaux, ο οποίος είναι ένας κιλάκος 50 κιλά, η Μιλού είναι λογικά 5 κιλά και πηγαίναμε στη σχολή και μόλις άνοιγε η πόρτα τον έκανε bullying. Κανονικό. Το γρίλιζε. Δεν το γρίλιζε βασικά. Δεν έκανε. Μου λέει ένα πράγμα και του έκανε. Έδειχνε εδώ. Έτσι ναι. Και ο άλλος δεν έμενε στη σχολή. Έβλεπε το δόντι και φοβόταν το καημένο. Το καημένο είναι τόσο. Και δεν μπορούσε να μπει στη σχολή, αυτό το θυμάμαι πολύ εδώ. Ναι. Και μετά αφού μπαίναμε στη σχολή, επειδή δεν τον άφηνα να μπει μέσα στην αίθουσα, και καθόταν απ' έξω. Δεν είναι παραπονιόταν ο καημένος, καθόταν απ' έξω. Με ανοιχτή την πόρτα και μας έβλεπε. Τον άρεσαν τα μπαλάκια. Και εγώ έπαιζα μαζί του με τα παιχνίδια της Μιλού, η οποία πιο κακομαθημένη φίλη δεν έχω συναντήσει. Δεν μοιράζεται τίποτα. Αλλά πανέμορφη. Αυτή έπαιρνε το μπαλάκι, το έβαζε μέσα στην αίθουσα εκεί που δεν μπορούσε να μπει ο Μπρούνο και δεν έφτανε να το πάρει και καθόταν απλά, δεν το έπαιζε. Το άφηνε μπροστά του, αλλά να μην φτάνει να το πάρει και καθόταν από πίσω έτσι όπως κάνετε τώρα. Και κοιτούσε. Εγώ θυμάμαι την πιο τέλεια τακτική πίεση αυτή. Που λέει αυτό που περιμένω, το επόμενο που περιμένω από τη Μιλού είναι να μιλήσει κάποια στιγμή. Θα μιλήσει. Κάποια στιγμή πιστεύω θα μιλήσει. Λοιπόν, θέλουμε κι άλλο αλάτι. Και επιστρέφουμε στο φαγητό που παραλίγο να το κάψουμε κιόλας. Θέλουμε βούτυρο. Τι? Όλο αυτό το βάζω. Ναι, Γρηγόρη. Εσύ όλο αυτό το βούτυρο θα φάμε. Να κάνεις τσιγκουνιά στο βούτυρο. Είναι τσιγκουνιά, Χριστιανή μου, υποτίθεται. Ωραία. Τέλεια. Και θα βάλουμε και παρμεζάνα. Βάλε και παρμεζάνα. Πόσο παρμεζάνα? Το μάτι. Τέλεια, ανακάτεψε. Μάλιστα. Νομίζω βάλαμε πολύ βούτυρο, Αντωνία. Σερβίρω. Σερβίρεις. Λοιπόν, σερβίρω. Είσαι εδώ, έτοιμη? Είναι λέει. Ναι, θες να το απλώσεις λίγο έτσι να γίνει πιο instagramικό. Δες, άμα το κάνεις έτσι από κάτω το πιάτο θα απλώσει. Αυτό τώρα είναι πιο instagramικό. Όχι, δεν πειράζει, άστο. Και το κοτοπουλάκι σου. Ευχαριστώ. Και το κοτοπουλάκι μου. Εδώ δίπλα. Τέλεια. Κλέβεις. Καλό. Πολύ ωραίο. Πολύ δυνατό. Πάρα πολύ δυνατό. Πάρα πολύ ωραίο πιάτο. Αυτό το κάνω κι εγώ. Τέσσερα τα χανά λίγο.
Εντάξει, δεν τρώμε μέσα από το πιάτο. Μπράβο. Εντάξει. Εγκρίνεις. Έχεις σοκαριστεί. Δεν θα έχει. Εγκρίνεις. Μίλα. Μίλα. Είναι, λέει, πολύ καλό. Ξέρεις πόσες φορές όντως περιμένω να μου μιλήσει. Δηλαδή τι ρωτάω κάτι και περιμένω απάντηση. Ναι, αλλά απαντάει με τον τρόπο της. Ναι. Επικοινωνείτε, δεν μπορείς να πεις. Επικοινωνούμε. Δεν είναι το πιο επικοινωνικό σκυλάκι. Άστο. Είχες ένσταση όσον αφορά την κοινωνικότητα της Μιλού. Ναι. Είναι η μεγαλύτερη σνόμπ που υπάρχει. Άμα δεν σε ξέρει. Άμα σε ξέρει όμως. Ανάλογα τη μέρα της. Έτσι δεν είμαστε κι εμείς. Ναι, δεν είναι σκύλος. Ναι, η αλήθεια είναι αυτό που το λένε συχνά. Και εγώ το πιστεύω ότι δεν είναι σκυλάκι. Είναι πάντως πάρα πολύ νόστιμο. Μιλού είναι. Και λίγο κοτόπουλο αριστερή δεν της έδωσα. Δεν της έδωσες. Δεν της έδωσα. Μωρό μου. Εγώ. Μωρό μου. Θα το φας αυτό. Θα το φας εσύ. Ναι, πεινάω. Η άλλη κλαίει. Έλα. Άντε, Μιλού, για σένα είναι. Μην με κάνετε χάλια. Δεν σε κάναμε χάλια. Το πρόλαβα. Θα το ρωτήσω στη Μιλού. Για ρώτα. Μιλού, έχω να σου κάνω μία ερώτηση. Πρέπει να τελειώσει αυτό, ρε φίλε, για να μου δώσει σημασία. Λοιπόν, αυτά είναι όλα για τη Μιλού. Θα τρελαθώ. Μιλού, έχω να σου κάνω μία ερώτηση. Για πες. Η Μιλού θέλω να απαντήσει. Άντε, ωραία. Πώς νιώθεις που είσαι πλέον διάσημη και περπατάς στον δρόμο και όλοι σε αναγνωρίζουν? Είναι δύσκολο αυτό για σένα? Το απολαμβάνεις? Υπάρχουν στιγμές και ώρες που λες ότι δεν αντέχω άλλο, μακάρι να μην ήταν έτσι? Πώς νιώθεις γι' αυτό? Χαίρεται την αγάπη των άλλων, δεν ξέρεις τι είναι. Χαίρεται να τρέχουν όλοι πάνω της, να τη χαϊδεύουν. Έτσι νιώθεις? Εγώ γιατί έχω λίγο την αίσθηση ότι αν μιλούσες θα τους έβριζες όλους και θα άλλαζες δρόμο. Αγάπη μου, το φάγαμε όλο το φαγητό. Δεν φάγες όλο. Τα καθάρισες και τα δύο τα πιατάκια. Το τηγάνι καίει, δεν κάνει να στο δώσω. Μόνη της ήρθε. Δεν θέλει να φύγει πάλι. Θα ήθελες να έχεις ένα σκυλί σαν τη Μιλού? Ενώ σου ταιριάζει, πιστεύεις? Σαν χαρακτήρα ή σαν μέγεθος? Και τα δύο. Σαν μέγεθος έχω συνηθίσει τα μεγάλα σκυλιά. Δεν θα μπορούσα νομίζω να έχω τόσο μικρό. Νιώθω ότι δεν γεμίζει η αγκαλιά σου. Βέβαια πρέπει να είναι και θέμα συνήθειας. Ναι, αλλά σκέψου ότι το μεγάλο που έχεις εσύ δεν μπορείς να το έχεις όπως έχω εγώ τη Μιλού. Γιατί δεν πάει σε beach bar, δεν πάει σε εστιατόριο? Δεν πάει. Πάει. Σαν χαρακτήρα. Σαν χαρακτήρα σκέψου να έχεις μια σχέση όπως έχω εγώ με τη Μιλού, έχεις όπως εσύ με τη Μιλού, δηλαδή θα σου πω. Ναι, θα μπορούσα. Είναι, πολύ... είναι σαν να έχεις ένα παιδί ρε εσύ. Ναι. Δεν είναι σαν να έχεις ένα σκύλο εσύ συγκεκριμένα. Δηλαδή θεωρώ ότι με το παιδί σου έτσι θα ήσουν. Δεν κάνεις κάτι διαφορετικό, κάτι λιγότερο από ό,τι θα έκανες στο παιδί σου. Δεν πάει φροντιστήριο. Οκ. Εσύ θα μπορούσες να έχεις ένα μεγαλόσωμο σκύλο και όχι τη Μιλού? Είχα παλιότερα. Ή ένα διαφορετικό χαρακτήρα. Δηλαδή πιο σκυλίσιο. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, πιο σκυλίσιο. Ναι, πιο ναι. χαζοχαρούμενο, πιο. Θα σου πω, παλιότερα πίστευα ότι εγώ είμαι ο μόνος που, επειδή συμπεριφέρομαι στη Μιλού σαν να μην είναι σκύλος, έχω και την αίσθηση ότι είναι σαν να μην είναι σκύλος. Αλλά όταν άρχισε πολλοί κόσμος να μου εξηγεί ότι και σε αυτόν τα μάτια η Μιλού είναι σαν να μην είναι σκύλος, τότε κατάλαβα ότι είναι έτσι. Αλλά και με το προηγούμενο σκυλάκι που είχα, ήταν πάλι έτσι η σχέση μας. Οπότε πιστεύω ότι μέρος αυτού του πράγματος είναι από τη δική μου συμπεριφορά, από αυτό που έχουμε σαν ανταλλαγή δηλαδή. Δηλαδή και με την προηγούμενη σκυλίτσα μου τη Λέβη. Εννοείς ρε παιδί μου οποιοδήποτε σκύλο και να έχει. Όχι οποιαδήποτε, δεν ξέρω, μπορεί να έτυχε ας πούμε. Μπορεί να έτυχε. Γιατί και το προηγούμενο σκυλάκι μου ήταν πάλι μικρό, έτσι μικρόσωμο. Ημίαιμο βέβαια, αλλά μικρόσωμο. Και ήταν πάλι ένα σκυλί το οποίο το είχα παντού μαζί μου. Παντού. Είναι υπερβολικά
από τα ζώα που δεν μπορείς να τα ξεγελάσεις, ας πούμε. Ναι. Με τίποτα δεν την ξεγελάς σε κάτι. Εμένα αυτό που απολαμβάνω πιο πολύ στη Μιλού είναι ότι πας να την αντιμετωπίσεις σαν σκύλο και κατευθείαν σου δίνει να καταλάβεις ότι αυτά εδώ. Φίλε μου δεν περνάνε. Ναι, αυτά εδώ φίλε δεν περνάνε. Άμα θέλεις κάτι, σε θέλω straight. Άμα θέλεις σκύλο να πάρεις άλλο. Αυτό, άμα θέλεις σκύλο, πάρε σκύλο. Με μένα θέλω straight. Θέλεις αυτό, ζήτα το έτσι. Αν μπορώ και θέλω, θα γίνει. Τώρα εσύ τι θέλεις δεν με απασχολεί πάρα πολύ. Αυτό πολύ το απολαμβάνω όταν συμβαίνει. Να σου πω κάτι. Είναι σαν να έχεις μια πάρα πολύ ζώρικη γκόμενα στο σπίτι. Συνέχεια το νιώθω. Συνέχεια το νιώθω αυτό. Πάρα πολύ. Σαν να έχω μια πολύ ζώρικη γκόμενα στο σπίτι. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή το πρωί. Και τώρα η τύπη σαν να έχει γυρίσει Ναι, πλάτη. ναι. Τύπου, εντάξει, σε 2 ώρες εδώ φτάνει, κουράστηκα. Κούρασες. Ναι, αλλά μου το ξέρω, τι σου λέω. Τι έχουμε εδώ στο σπίτι. Έχουμε και κρεατοελιές. Έχουμε και Κρεατοελιά είναι. Ναι, έχουμε και μια ηλικία που λέω, ξέρεις. Έχει βγάλει και σε άλλα σημεία του σώματος κρεατοελίτης και στην αρχή τρώω μαζά, αλλά ο γιατρός μου είπε ότι είναι πολύ φυσιολογικό να εδώ, ας πούμε. Πόσο, 13 δεν είσαι. 13 είναι, μόλις τα κλείσαμε. Να, αυτό ας πούμε με τρομάζει εμένα. Επειδή είναι αυτή η 13 και είσαι ακόμα 10. Ναι, κάπως έτσι. Με τρομάζει. Αλλά εντάξει. Εντάξει. Ας πούμε, η Μιλού, άμα φέρεις για τη δική σου ευκολία σε εισαγωγικά συναισθηματική ένα δεύτερο σκυλί σπίτι, δεν πρόκειται να σου ξαναμιλήσει. Ναι. Ποτέ. Ποτέ. Το έχω κάνει. Δεν το θυμάμαι. Ναι, Που το έχω φιλοξένησες κάνει. Το φιλοξένησα ένα σκυλάκι. Μεγάλα. Θέλω να το πω αυτό. Ναι. Μεγάλο. Ο κολλητός μου Μεγάλα. είχε σκυλάκι το οποίο μεγαλώσανε μαζί. Από την πρώτη μέρα που την είχα, μεγαλώσανε μαζί. Φίλες πολύ, παίζουν συνέχεια. Χρειάστηκε κάποια στιγμή να τη φέρω σπίτι να τη φιλοξενήσω. Παίζαν όλο το πρωί, παίζαν και το μεσημέρι και όταν άρχισε να απογευματιάζει και άρχισε να νυχτώνει. Λέει κάπου όπα θα φύγει αυτή. Ναι, η Μιλού άρχισε να ψηλιάζεται ότι αυτή δεν θα φύγει. Και σταμάτησε, δεν ήπια νερό από εκείνη την ώρα καθόλου, δεν έφαγε καθόλου, δεν ήρθε το βράδυ στο κρεβάτι να κοιμηθεί μαζί μου. Και μέχρι να έρθει να πάρει ο κολλητός μου το σκυλάκι του την επόμενη μέρα το απόγευμα, δεν με ξαναπλησίασε, δεν έφαγε καθόλου τίποτα. Και με το που ήρθαν και πήραν τη λούρδη, ήρθε δίπλα μου και έκατσε τύπου να ξέρεις, οι άλλοι ήταν το πρόβλημα. Κατά τα άλλα, είναι ένα πάρα πολύ εύκολο σκύλο. Γιατί είδα το προηγούμενο βίντεο με το Q&A που. Μην τη κοιτάτε, δεν τη βλέπετε. Έτσι είναι. Όχι. Έχει πολύ έντονο χαρακτήρα, μωρέ. Κοίτα, εμένα μου αρέσει που μπορώ και επικοινωνώ μαζί της. Δηλαδή μου δείχνει ότι αυτό είναι. Πώς να σου πω, είναι γκόμενα που μιλάει. Δεν είναι τι έχεις τίποτα. Όχι. Είναι τι έχεις αυτό. Να το πρόβλημα. Ναι, να το πρόβλημα. Αυτό. Οπότε αυτό δεν ψάχνουν όλοι. Να σου πω κάτι όμως. Κρατάει τα μούτρα της. Άμα φύγει το πρόβλημα, συνεχίζει να. Δεν είναι. Σπάνια. Ναι, αλλά συνεχίζει να κρατάει τα Σπάνια, μούτρα. ναι. Ας πούμε, εμένα πάντα το Είναι ζόρι, μουτιά. ένα άλλο ζόρι με τη Μιλού, ξέρεις ποιο ήταν. Είχα μεγάλο παράπονο όταν βλέπει, ας πούμε, ή τους κολλητούς μου ή κάποιους φίλους μου πολύ, που τους ξέρει πολύ, κάνει σαν τρελή. Σαν τρελή. Όταν βλέπει τον Νίκο, έχεις δει πώς κάνει. Ναι. Σαν τρελή. Σαν να βλέπεις ένα. Ναι, όταν βλέπει εμένα δεν κάνει έτσι. Και πάντα ζήλευα. Δηλαδή, πολλές φορές θα χρειαζόταν να την κρατήσει κάποιος για 1 ώρα, 2 ώρες. Πάω να την πάρω και είναι τύπου ήρθες. Ναι, περίμενε. Με θεωρεί δεδομένο, πιστεύω. Καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά θεωρώ ότι δεν είναι. Δηλαδή αυτό το ότι την αφήνει για 2 ώρες κάπου, σου λέει αυτό που πήγε 2 ώρες και εγώ δεν μπορώ να είμαι και μαζί. Ενώ μπορώ όλες τις επόμενες 22. Αυτό το νιώθω πολύ. Σε κάνει να νιώθεις και έχεις πάει μάρι. Ναι. Δεν έχει πάει μάρι, στο λέω εγώ. Πιστεύεις με εκμεταλλεύεται. Η Μιλού. Ναι. Καθημερινά. Πιστεύεις είμαι θύμα. Πιστεύω είσαι θύμα. Πιστεύω σε κάνει πραγματικά ό,τι θέλει. Είμαι θύμα, Δηλαδή, αν ήταν παιδί, θα ήταν ένα κακομαθημένο παιδί. Όχι, ρε, γιατί. Πιστεύεις δεν θα ήμουν καλός μπαμπάς, δηλαδή, όταν ήταν παιδί. Εσύ καλός μπαμπάς θα ήσουν. Αυτό Στο περίμενα. Θα κάνει bullying στα άλλα παιδιά και τέτοια. Συγγνώμη, δηλαδή εσύ θέλεις ότι αν αυτός ο χαρακτήρας ήταν σε έναν άνθρωπο θα ήταν normal. Δεν θα ήτανε. Είναι χαριτωμένο γιατί είναι κοντό και με τρίχες. Αν ήταν σε άνθρωπο θα ήταν για σκότωμα. Ακούσα κάπου που τι λέει. Ακούς. Πάντως δεν δημιουργεί πρόβλημα. Ναι, είδες, πες τα. Ποτέ. Όπου και να είμαστε, από το καλύτερο εστιατόριο μέχρι σε πιο τρελό. Όχι. Σε πιο τρελή συνθήκη. Και μ' αρέσει που δεν χρειάζεται να της το πω. Προσαρμόζεται, δηλαδή αφουγκράζεται τη συμπεριφορά της παρέας και πάει ακριβώς έτσι. Θα παίξουμε. Δεν μπορούμε να παίξουμε, θα κάτσουμε. Ναι. Το κορίτσι μου. Που σκέφτεται μόνο το φαγητό του η ώρα εδώ.
Πότε να φάμε. Θα κάψουμε το φαγητό. Θα τη βάλω να φάει τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Ευχαριστούμε Αντωνία που ήρθες και μας μαγείρευσες. Χαρά. Να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe για να δείτε και τα επόμενα βιντεάκια μας. Δεν τα λες καλά, γιατί εγώ παρακολουθώ YouTube. Πες μου. Subscribe, like και καμπανάκι για να έρχονται τα βίντεο. Αυτό, παιδιά, κάντε το επιτέλους. Δεν το ήξερα και εγώ το ζητούσα. Τώρα το ζητάει η Αντωνία για μας. Και τα τρία. Κάντε τα. Και εγγραφή και Δώστε like μας τα και τρία. καμπανάκι. Δώστε μας τα τρία. Και σχόλια με αγάπη. Πάντα. Δεν έχω παράπονο. Ξέρεις τι ωραία σχόλια παίρνω από κάθε μέρα. Είναι αρχή γι' αυτό. Ευχαριστούμε. Ήτανε που δεν θα της το έδινε στο τηγάνι. Λίγο. Τι λίγο. Δεν την είδες πως γκρινιάζει. Το Μήλου τι έφαγε πάλι. Η μαμά μου έλεγε νοστιμεύτηκε. Περιστατικό. Πηγαίναμε με τη Μιλού στη μάνα μου, στη γιαγιά της δηλαδή, και με το που πήγαινα εγώ την έχαμε τη Μιλού. Δεν την έβρισκα. Θα πάω στο σαλόνι Μιλού και κάποια στιγμή σκάει μύτη η Μιλού, τετράπαχη, λες και είναι έγκυος τον τελευταίο μήνα. Το σκυλί έρχεται και κάνει αυτό. Και κάθεται και Το θυμάμαι αυτό. Και λέω τι έγινε. Και μου λέει τίποτα. Λέω μαμά τι έδωσε στην Μιλού και έφαγε. Μου λέει γεμιστά. Λέω πόσα γεμιστά. Μου λέει 3. Λέω συγγνώμη 3 γεμιστά βάζεις σε μένα που είμαι 80 κιλά. Η Μιλού είναι 5 λέω. Παιδιά δεν ήξερα τι να κάνω. Το ζώο συνήλθε την επόμενη μέρα. Αλλά και αυτή η θεόφοβη τα έφαγε ρε φίλε. Έφαγε όλα ρε φίλε η κολόχοντρη. Και τώρα εγώ θα συνεχίσω να τραβάω γιατί είμαι σίγουρη μόλις τελειώσει εκείνο θα πάει και στην τροφή. Για πάμε να δούμε. Μπράβο το κορίτσι. Τέλος. Πάει. Μπράβο, φτάνει. Φτάνει τώρα. Έγινε. Φίλα αποκλείω. Την έχω γεννήσει να ξέρεις. Δεν μπορώ αλήθεια με το κορίτσι μου. Να πω εδώ ότι έχει φάει σήμερα η χοντρούλα μου. Με κλειστό στόμα. Και γυρνάει και στα μούτρα σου. Εννοείται. Θα σε φάω. Εμένα. Εσένα.